$4.50 ό,τι πάρεις ή... Όλα 4.50, του έκανε πολλά. Ωραία, η άλλη εδώ. Περίμενε λίγο εκεί να δω λίγο το πίσω σου. Γράμματα να σε από άλλη λήψη. Καλά, εντάξει. Τι λέει το έτσι. Έχω κι άλλο να κατέβω. Ναι. Έχεις λίγο από αυτό. Όχι έτσι, μια χαρά το πάει. Από πίσω τραβά τον έτσι.